Ο κύριος Νικόλας Κοσματόπουλος είναι επίκουρος καθηγητής πολιτικών σπουδών και κοινωνικής ανθρωπολογίας στο Αμερικανικό Πανεπιστήμιο της Βηρητού. Κύριε καθηγητά, καλημέρα και σε εσάς. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σας, καλημέρα σας. Πώς βλέπετε να εξελίσσονται τα πράγματα στη Μέση Ανατολή? 18η ημέρα πολέμου, χωρίς να έχει αρχίσει η χερσαία επιχείρηση, με πολλά θύματα, με όλες τις πλευρές να είναι σε μια κατάσταση αναμονής. Κοιτάξτε, καταρχήν ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Είναι πολύ σημαντικό να ακούγονται φωνές και από την Μέση Ανατολή, στην Ελλάδα. Εδώ και 2 εβδομάδες η λωρίδα της Γάζας, μια έκταση μικρότερη από την Άνδρο, που κατοικούν 2,1 εκατομμύρια άνθρωποι, έχει σχεδόν ισοπεδωθεί ολοκληρωτικά. Παρόλο που είναι μια ένταση του πολέμου εδώ και 2 εβδομάδες, πρέπει να ξέρουμε όλοι ότι αυτός ο πόλεμος δεν ξεκίνησε το προηγούμενο Σάββατο. Είναι ένας πόλεμος ο οποίος μένεται με τον ένα με τον άλλο τρόπο, με τη μία ή την άλλη ένταση, εδώ και 75 στην ουσία χρόνια. Χθες ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ, ο Γκουτιέρες, μίλησε για το ότι δεν ξεκίνησαν όλα αυτά στο κενό. Και νομίζω ότι είναι βασικό αυτό. Είναι βασικό να καταλάβουμε ότι αυτός ο πόλεμος και είναι ιστορικά πολύ πιο μακρύς από ό,τι νομίζουμε συνήθως. Δεν ξεκίνησε το Σάββατο, και περιφερειακά επίσης είναι πολύ πιο πλατής. Γι' αυτό, είναι ένας πόλεμος Παλαιστινίων, τι βλέπετε στην κατεύθυνση αυτή? Για τη μεγάλη ανησυχία είναι, σας ακούμε, για τη μεγάλη ανησυχία είναι ακριβώς αν θα ξεφύγει από τα στενά όρια Ισραήλ-Γάζα και αν θα προχωρήσει αυτός ο πόλεμος περιφερειακά, που βεβαίως σημαίνει εντελώς κάτι άλλο. Κοιτάξτε, καταρχήν ήδη πρέπει να πούμε ότι αυτός ο πόλεμος εδώ και καιρό μένεται και στη Δυτική Όχθη. Στη Δυτική Όχθη δεν υπάρχει Χαμάς. Υπάρχουν άλλοι Παλαιστίνοι, άλλες παλαιστινιακές ομάδες, οι οποίες επίσης προσπαθούν να αποτινάξουν την κατοχή, η οποία αυτή τη στιγμή μένεται και στην Γάζα και στην Δυτική Όχθη. Είναι μια συνολική προσπάθεια Παλαιστινίων. Θεωρείται από τη μία πλευρά και από την άλλη υπάρχει μια ένωση, πρωτοφανής ένωση. Θεωρείται ως λύση τα 2 κράτη. Ένα συντονισμός παλαιστινιακών οργανώσεων που δεν το έχουμε δει ποτέ εδώ και πάρα πολύ καιρό. Ναι, θεωρείται, με αλφαγιώτα το θεωρείτε, όχι εσείς, ως λύση τα 2 κράτη? Θεωρούνται ως λύση τα 2 κράτη? Κοιτάξτε, είναι πολύ δύσκολη αυτή η συζήτηση, γιατί η συζήτηση αυτή πρέπει οπωσδήποτε να βάλει όλους στο τραπέζι. Συζητήσεις που γίνονται με όρους τρομοκρατία από τη μια και δικαίωμα αυτοάμυνας από την άλλη δεν βοηθούν. Δεν βοηθούν στην κατανόηση της κατάστασης, δεν βοηθούν στη λύση. Η λύση είναι πραγματικά να έρθουν όλοι στο τραπέζι. Όλοι στο τραπέζι ακριβώς. Όχι, η Χαμάς θα καθόταν, να είναι όλα, αλλά η Χαμάς θα δεχόταν να καθίσει σε ένα τέτοιο τραπέζι? Βεβαίως. Γιατί όχι? Γιατί όχι? Η Χαμάς έτσι κι αλλιώς είναι ένα κίνημα μαζικότατο. Είναι πρόβλημα μεγάλο να την λέμε τρομοκρατική οργάνωση. Δεν είναι μια οργάνωση 10, 15, 20 ανθρώπων. Η Χαμάς είναι ένα κόμμα το οποίο κέρδισε τις εκλογές το 2006. Αν θυμάστε, σίγουρα θυμάστε. Ναι, εντάξει, με έναν τρόπο τώρα, κύριε Κοσματόπουλο, μεταξύ μας, αποκεφαλίζοντας όλους τους αντιπάλους. Αποκεφαλίζοντας κανονικά, κυριολεκτικά, όλους τους αντιπάλους. Την Φατάχ και όλοι δηλαδή τους εκτέλεσαν. Δεν κέρδισε κάποιες εκλογές με έναν τρόπο όπως το καταλαβαίνουμε στη Δύση. Όχι, η Χαμάς κέρδισε τις εκλογές. Μία από τις πιο δημοκρατικές εκλογικές διαδικασίες στη Μέση Ανατολή από την σύσταση της περιοχής. Η Χαμάς έχει δικαίωμα να κυβερνήσει, της το αρνηθήκαν αυτό το δικαίωμα. Η Δύση δυστυχώς πάντως το πιο σημαντικό, κύριε Κοσματόπουλε, είναι αυτό που μας αναφέρετε και ίσως αναδεικνύεται έτσι από τις λίγες φορές ότι πλέον θεωρείται ότι υπάρχει μια συνεργασία και συνένωση της δυτικής πλευράς, στη λωρίδα της Γάζας εννοώ, και της δυτικής όχθης ανατολικά του Ισραήλ, που πάει για συνένωση λοιπόν. Τώρα θα ήθελα να ρωτήσω, να ρωτήσω και την άποψη να σας δείξω και ένα γράφημα εδώ πολύ σημαντικό, δεν ξέρω αν το βλέπετε. Ναι, τι είναι αυτό τώρα? Είναι οι θάνατοι στη Δυτική Όχθη πριν την 7η Οκτωβρίου. Μάλιστα. Εδώ βλέπετε ότι είναι ένα άλλο μέτωπο εκεί, προφανώς, κύριε Κοσματόπουλε. Ναι. Λοιπόν, ναι, σας ακούμε κύριε Κοσματόπουλε, το είδαμε κιόλας. Προφανώς λέω γιατί είναι ένα νέο, το τρίτο μέτωπο είναι εκεί, στη Δυτική Όχθη, έτσι κι αλλιώς. Είναι το πρώτο μέτωπο, αν θέλετε, και το πρώτο μέτωπο είναι πριν τη Γάζα. Αυτό υπάρχει ως μέτωπο εδώ και πάρα πολύ καιρό, εδώ και 2 χρόνια τουλάχιστον. Ναι. Ναι. Λοιπόν, ένα άλλο μέτωπο να θυμίσω στους τηλεθεατές και σε εσάς, φαντάζομαι το θυμάστε σίγουρα, είναι οι περίφημες πορείες της Μεγάλης Επιστροφής, οι οποίες ήταν μαζικές πορείες των Παλαιστινίων της Γάζας, των φυλακισμένων της Γάζας,
μη βίαιες πορείες, ειρηνικές πορείες, για να φτάσουν στο τείχος το οποίο τους περιβάλλει εδώ και 18 χρόνια αποκλεισμένοι μέσα σε αυτό το τείχος, και οι οποίες αντιμετωπίστηκαν από το Ισραήλ με όπλα, με αληθινά πυρά, στοχεύοντας τα πόδια. Κύριε Κοσματόπουλε, οφείλω να το πω ότι επειδή κάνουμε αυτή τη συζήτηση, η Χαμάς, η οποία είναι μια τρομοκρατική οργάνωση που λέει ότι δεν πρέπει να υπάρχει το Ισραήλ, πρέπει να εξαφανιστεί από το χάρτη, σε ένα τέτοιο τραπέζι, όπως πολύ σωστά είπατε, δεν μπορώ να φανταστώ πώς θα ήταν μέσα. Θέλω να πω δηλαδή ότι καταλαβαίνω ότι είστε σε μια περιοχή πάρα πολύ. Παρακαλώ πολύ, επειδή όμως βρισκόμαστε στη φάση που είμαστε στην εξέλιξη του πολέμου και αυτό που ενδιαφέρει, αυτό είναι η συζήτηση της επόμενης μέρας και ποιοι θα συμμετέχουν. Μακάρι να τη δούμε να γίνεται σύντομα. Το ζήτημα είναι εάν πιστεύετε ότι βρισκόμαστε σε μια γενικότερη ανάφλεξη. Αν θα διαχειριστεί δηλαδή αυτό που συμβαίνει τώρα εκεί, στο εσωτερικό, στις υπόλοιπες περιφερειακές χώρες. Να σας πω, νομίζω και οι δύο ερωτήσεις συνδέονται και ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτές. Η πρώτη ερώτηση για τη Χαμάς. Η Χαμάς είναι ενάντια στο σιωνιστικό σχέδιο, όπως ήταν ενάντια το ANC του Μαντέλα ενάντια στο Apartheid. Δεν είναι ενάντια στους ανθρώπους και τους Εβραίους και στους ανθρώπους που ζουν στη Μέση Ανατολή. Όπως ακριβώς το Apartheid κατέρευσε και όλοι μαζί, λευκοί και μαύροι, ζουν ενιαία και συνολικά η Χαμάς δέχεται να ζουν Ισραηλινοί και Άραβες μαζί. Στο Ισραήλ υπάρχουν 25%, κύριε Κοσματόπουλε, ένα δευτερόλεπτο, γιατί είμαστε και δημόσια τηλεόραση. Η Χαμάς δέχεται να ζουν οι Ισραηλινοί και Παλαιστίνοι ειρηνικά. Όχι, κοιτάξτε, σας είπα ξανά. Δηλαδή, για το ονόρο της στοιχειώδους λογικής, μην λέμε τώρα. Ναι, μα σας λέω με βάση τα δικά τους τα ντοκουμέντα. Εντάξει. Τα δικά τους τα ντοκουμέντα. Αυτή η συζήτηση όντως πρέπει να γίνει κάποια άλλη στιγμή πιο διευρυμένη. Γιατί δεν... Και με καλύτερους όρους, γιατί δυστυχώς είναι δύσκολη η επικοινωνία μας έτσι. Διαβάστε τη δικιά της ανακοίνωση. Έχει ανακοινωθεί ότι διαφωνεί με το σιωνιστικό πλάνο. Όχι με την ύπαρξη του Ισραηλινού κράτους του Ισραήλ, κύριε Κοσματόπουλε. Τώρα. Το έχουν ανακοινώσει, δεν χρειάζεται. Και αυτό ακόμα θα μπορούσε να δεθεί στο τραπέζι. Και αυτό ακόμα θα μπορούσε να αλλάξει. Απλά πρέπει να συμπεριληφθεί. Λοιπόν, σας ακούμε και να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Να πάρουμε παρακαλώ πολύ και την άποψη και του αρχηγού του κυρίου Στεφανή.